Κάποτε ήταν ένας άνθρωπος σοφός, πολύ σοφός στα παλιά τα χρόνια, που καθόταν μες στη φύση. Και εκεί που καθόταν μες στη φύση είδε ένα φυτό, ένα πολύ ωραίο φυτό, και αυτός ο άνθρωπος, ο σοφός, σκέφτηκε και είπε: «Αχ, τι καλά που θα ήταν αυτό το φυτό να το είχα στο μπαλκόνι μου». Και εκεί του ήρθε στο μυαλό μια λέξη: γλάστρα. Και από τότε οι άνθρωποι έχουν φυτά στα μπαλκόνια και στις βεράντες τους. Καλωσορίσατε στο κανάλι μου στο YouTube, εδώ που θέλω να αισθάνεστε σαν το δικό σας σπίτι. Σήμερα θα δούμε μαζί τα πιο όμορφα και τα πιο στυλάτα φυτά για το δικό σας μπαλκόνι, για τη δική σας βεράντα. Και φυσικά αυτά δεν είναι όποια και όποια φυτά, είναι τα αγαπημένα μου, είναι πολύ μοδάτα, είναι πολύ trendy, είναι πολύ όμορφα. Θα ξεκινήσουμε με ένα από τα πιο αγαπημένα μου φυτά, το οποίο βρίσκεται σε αυτή τη γη περίπου 100 δισεκατομμύρια χρόνια, και αυτό δεν είναι άλλο από την αγαπημένη μου φτέρη. Η πανέμορφη φτέρη είναι ένα διαχρονικό φυτό, αλλά τα τελευταία χρόνια είναι τεράστια τάση για τους εξωτερικούς χώρους. Τα πλούσια φύλλα της έχουν την τάση να αναπτύσσονται προς τα επάνω και μετά να πέφτουν προς τα εκάτω, γι' αυτό είναι και πολύ ιδανική για μια κρεμαστή γλάστρα. Έχω μια πολύ μεγάλη φτέρη στο σπίτι, έξω στο μπαλκόνι, και την έχω τοποθετήσει έτσι ακριβώς πάνω σε ένα ψηλό σκαμπό. Την έχω 3 χρόνια, έχει μεγαλώσει πολύ, έχει γίνει τριπλάσια από αυτήν εδώ, έχει ανοίξει, έχουν πέσει τα φύλλα της και είναι πραγματικά υπέροχη, δείχνει πολύ εντυπωσιακή, και γύρω από τη γλάστρα έχω τοποθετήσει διαφορετικά φυτά σε διαφορετικά επίπεδα. Είναι το αποτέλεσμα πολύ εντυπωσιακό, σας το συστήνω να το κάνετε κι εσείς. Ένα άλλο πολύ ωραίο σημείο να την τοποθετήσετε τη φτέρη είναι στο μπαλκόνι σας, πάνω σε ένα τραπέζι, ως ένα πολύ ιδιαίτερο centerpiece, δηλαδή ένα κεντρικό στοιχείο του μπαλκονιού σας. Γενικά θέλω να ξέρετε ότι οι φτέρες και τα αναρριχόμενα φυτά μπορούν να διακοσμήσουν επιφάνειες επίπλων, όπως τα τραπέζια, τα stands και οι πάγκοι. Μάλιστα, τώρα τελευταία είναι και μία από τις μεγαλύτερες τάσεις στη διακόσμηση στα φυτά για φέτος. Τους πολύ ζεστούς καλοκαιρινούς μήνες θα αποφεύγετε το φύλλωμά της να έρχεται απευθείας σε επαφή με τον ήλιο. Ο ήλιος θα την κάψει. Η φτέρη θα πρέπει να βρίσκεται σε φωτεινή περιοχή, αλλά να μην τη βλέπει απευθείας ο ήλιος. Τώρα, θέλω να προσέξετε τα εξής. Θα ποτίζετε το φυτό κάθε 2 μέρες το καλοκαίρι, απαιτεί κάποια φροντίδα, χρειάζεται υγρασία. Στους καύσωνες καλό είναι να ψεκάζετε και τα φύλλα της για να μην καούν, και το χώμα της πρέπει να αποστραγγίζεται οπωσδήποτε, δηλαδή δεν πρέπει να λιμνάζει το νερό, θα κάνει πολύ μεγάλο κακό στο φυτό. Αυτό κάνει κακό σε όλα τα φυτά, αλλά η φτέρη είναι ιδιαίτερα ευαίσθητη σε αυτό. Και περνάμε στον πανέμορφο κισό. Ο κισός είναι ιδιαίτερα αγαπητός στα ελληνικά μπαλκόνια και στους Έλληνες, και όχι άδικα. Το εντυπωσιακό αυτό αναρριχόμενο φυτό μπορεί να φτάσει μέχρι και τα 20 μέτρα, ενώ μπορείτε να το τοποθετήσετε φυσικά και σε γλάστρες στο μπαλκόνι σας. Όπως και με τη φτέρη, έτσι και με τον κισό, μια πολύ φρέσκια ιδέα για φέτος το καλοκαίρι είναι να αφήσετε τη φιλοσιά του να μεγαλώσει και να διακοσμήσετε με αυτήν, όπως σας είπα, ένα τραπέζι, ή ακόμα και να την τοποθετήσετε στο πάτωμα, δηλαδή να ρίξετε το κισό σας στο πάτωμα. Τι έχω κάνει? Επειδή ο κισός είναι και ένας φανταστικός φράχτης. Έχω και κισό στο σπίτι, έχω πάρα πολλά φυτά, τα αγαπάω, τα λατρεύω τα αυτά. Το πίσω δωμάτιο του σπιτιού, μένω στο κέντρο της Αθήνας, τι βλέπει το υπνοδωμάτιό μου? Ένα άλλο υπνοδωμάτιο απέναντι. Οπότε έχω πάρει 2 κισούς σε μια γλάστρα, και όπως μεγαλώνανε τους έπλεξα στα κάγκελα και σιγά σιγά δημιούργησαν έναν τέλειο φράχτη, με αποτέλεσμα εκεί που ήταν το κάγκελο να μην μπορείς πια να δεις ανάμεσα, άρα ο απέναντι δεν βλέπει το κρεβάτι μου. Τέλεια. Όταν πάει να μεγαλώσει πάρα πολύ ο κισός, τότε τον κλαδεύω και έχει σχηματίσει έναν τέλειο φράχτη στο κάγκελο. Προσοχή με τους κισούς, άμα μεγαλώσουν πάρα πολύ, καμιά φορά που βλέπετε ολόκληρες πολυκατοικίες να έχουν κισούς, μπορεί να μαζέψουν ποντίκια, τροκτικά, γενικότερα διάφορα ζωάκια που δεν θέλουμε να έχουμε στο κτίριό μας.
Για να διατηρήσουμε υγιή και καταπράσινο έναν κισό, πρέπει να κάνουμε το εξής. Μόλις δείτε ότι το χώμα του είναι στεγνό, τότε σίγουρα πρέπει να τον ποτίσετε, γιατί του αρέσει το υγρό χώμα. Αλλά όχι πάρα πολύ νερό. Σε καμία περίπτωση και εδώ να μην αφήσετε το νερό να λιμνάσει. Χρειάζεται αποστράγγιση το χώμα του και μην το ποτίζετε πάρα πολύ, γιατί η ζυμιά θα είναι ανεπανόρθωτη, το φυτό θα χαλάσει πάρα πολύ γρήγορα. Εάν τον φυτέψετε σε γλάστρα στο μπαλκόνι, επιλέξτε ένα σημείο με ανατολικό ή βορεινό προσανατολισμό, τα αγαπάει λίγο περισσότερο. Το μεγάλο του πλεονέκτημα είναι ότι μπορεί να επιβιώσει σε διαφορετικές θερμοκρασίες. Κάτι τελευταίο για τον κισό, πολύ, υπάρχει λόγος που έχω πει 6 πολύ, σημαντικό. Όλοι εσείς που έχετε κατοικίδια, προσέξτε καλά, πολύ καλά και μην τον προτιμήσετε, γιατί είναι πολύ, 8 φορές, τοξικός. Αγγελικούλα ζάχαρη, αγγελικούλα μέλι, αγγελικούλα κρύο νερό που πίνουν οι αγγέλοι. Και έχω να σας δείξω μία άλλη αγγελική, πανέμορφη και καταπράσινη, για να χαρίσετε δροσιά, φρεσκάδα και διακριτικό άρωμα, γιατί έχει και από αυτό στο μπαλκόνι σας. Τον Μάιο και τον Ιούνιο η αγγελική ανθοφορεί με λευκά μικρά άνθη που αναδύουν ένα διακριτικό άρωμα πορτοκαλιού, παρακαλώ. Η αγγελική είναι ιδανική για τη διακόσμηση του μπαλκονιού και της βεράντας, γιατί είναι ένα πολύ ανθεκτικό και πολύ στιλάτο φυτό, πράσινο, θαμνώδες, που μπορείτε πολύ εύκολα να διατηρήσετε σε γλάστρα. Είναι ένα εύκολο φυτό. Η φουντωτή και πολύ καμαρωτή αγγελική έχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Δεν περιμένει πολλά από εσάς, είναι από το άλλο το επεισόδιο, τα τέλεια φυτά για τεμπέληδες. Λίγα πράγματα και καλά. Την βάζετε και την ξεχνάτε. Μπορεί να αντέξει μέρες, πολλές, χωρίς πότισμα. Μην το παρακάνετε όμως τους καλοκαιρινούς μήνες και στους καύσωνες. Καλό είναι να τη θυμάστε και να την ποτίζετε 2-3 φορές την εβδομάδα. Αναπτύσσεται καλύτερα στις ημισκιερές θέσεις. Έχει ζωηρή βλάστηση, δηλαδή φουντώνει εύκολα και αποκτά συμπαγές σχήμα. Μπορείτε να την κλαδεύετε, θα φουντώνει αυτή, θα την κλαδεύετε εσείς, θα φουντώνει αυτή, ξέρετε, θα παίζετε πολύ. Και τώρα πάμε στο επόμενο φυτό που προτείνω ανεπιφύλακτα, ιδίως για όλους εσάς που έχετε ζαρντινιέρες στο μπαλκόνι. Το αγαπημένο πιξάρι. Το πιξάρι ανήκει στην κατηγορία των καλοπιστικών θάμνων. Κάτι πολύ ωραίους κήπους που βλέπετε που έχουν θάμνους κουρεμένους σε σχήμα μπαλονιού και κάτι περίεργα που βλέπετε, πιξάρια είναι συνήθως. Έχει συμπαγή όψη και τη δυνατότητα να αποκτήσει καταπληκτική φόρμα. Το κουρεύετε όπως θέλετε. Δηλαδή, εάν είστε ο ψαλιδοχέρης, πιξάρι θα πάρετε. Εάν σας αρέσει αυτό που βλέπετε εδώ, σκεφτείτε πόσο όμορφο θα δείχνει στο δικό σας μπαλκόνι. Γιατί ακόμα και αν δεν είστε ο ψαλιδοχέρης, θα είναι μια πολύ όμορφη μπάλα που θα μεγαλώνει, θα μεγαλώνει, θα μεγαλώνει. Το πιξάρι θέλει λίγα και πολύ συγκεκριμένα πράγματα από εσάς. Πρώτα απ' όλα, τους καλοκαιρινούς μήνες πρέπει να το ποτίζουμε κάθε 2 μέρες, το θέλει το νεράκι του, ενώ την περίοδο της άνοιξης και του φθινοπόρου 2 φορές την εβδομάδα, λίγο λιγότερο. Αντέχει σε θερμοκρασίες από -10 έως 40 βαθμούς Κελσίου, οπότε όπου και να μένετε στην Ελλάδα, μια χαρά μπορείτε να το έχετε. Το μόνο που πρέπει να προσέξετε με το πιξάρι είναι να το κρατήσετε και αυτό μακριά από παιδιά και μακριά από κατοικίδια, γιατί τα φύλλα του είναι πολύ τοξικά. Και τώρα πάμε σε μια πολύ αγαπημένη κατηγορία, σε μια λατρεμένη κατηγορία που ξέρω ότι και εσείς αγαπάτε πάρα πολύ και μάλιστα είναι η μεγαλύτερη τάση τα τελευταία χρόνια. Καλά το καταλάβατε, θα μιλήσουμε για τους αγαπημένους κάκτους και τα φανταστικά παχύφυτα. Τα παχύφυτα λοιπόν είναι πολύ ανθεκτικά, έχουν ιδιαίτερα σχήματα και μπορούν να διακοσμήσουν οποιοδήποτε σημείο επιθυμείτε. Υπάρχουν πολλά είδη για γλάστρες, αλλά και για μικροσκοπικά πολύ μικρά γλαστράκια που μπορείτε να τα τοποθετήσετε είτε μόνα τους, είτε να τα συνδυάσετε σε μία σύνθεση όλα μαζί, είτε με άλλα αντικείμενα, παραδείγματος χάρη με φανάρια. Εδώ πέρα βλέπετε, σε αυτόν εδώ πέρα το δίσκο έχουμε γλαστράκια με κάκτους και παχύφυτα μαζί. Θα μπορούσαμε παραδείγματος χάρη να βγάλουμε τα 2 παχύφυτα και να βάλουμε πάρα πολύ ωραία, μάλλον τα 3 παχύφυτα, όχι, μάλλον αυτή τη μεγάλη γλάστρα θα βγάλω, θα κρατήσω τα μικρότερα παχύφυτα και θα τοποθετήσω εδώ
ένα φανάρι. Έτσι. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Οπότε τι είχαμε πριν, είχαμε μια σύνθεση, ήτανε 5 οι κάκτοι και τα παχύφυτα, αφαιρέσαμε κάποια, κρατήσαμε ένα παχύφυτο, 2 κάκτους, δηλαδή 3 τα φυτά, βάλαμε και ένα φανάρι, εντυπωσιακό και αυτό, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε κι εσείς. Τώρα, αγαπημένο μου παχύφυτο είναι η αλόη. Μου αρέσει όχι μόνο γιατί είναι πολύ εντυπωσιακό φυτό, αλλά και γιατί είναι και πολύ ευεργετικό. Μπορείτε να κόψετε τα φύλλα, το υγρό που έχει μέσα, μπορείτε να το αλείψετε στο δέρμα σας, μπορείτε να φτιάξετε ροφήματα με το υγρό της αλόης, μπορείτε να κάνετε πάρα πολύ ωραία οργανικά, βιολογικά πράγματα με την αλόη. Είναι ένα πολύ χρήσιμο φυτό να έχετε στο μπαλκόνι σας. Μια αραχνούλα. Θα έρθεις να δεις την αραχνούλα? Δεν θα έρθεις? Δεν θες? Τις φοβάσαι τις αράχνες? Την ιδέες? Για να διατηρήσετε τα παχύφυτά σας υγιή, θέλω να κάνετε τα εξής. Δεν χρειάζονται πολλά. Αυτά τα λίγα. Ποτίστε τα το πολύ μια φορά την εβδομάδα τις ζεστές μέρες του καλοκαιριού. Θέλουν πολύ λίγο νερό και την άνοιξη μια φορά στις 2 εβδομάδες. Το χειμώνα ξεχάστε τα. Τώρα, το κόλπο, το αλάνθαστο, ξέρετε ποιο είναι. Το έχουμε πει και στο βίντεο που είχα κάνει με τα πιο όμορφα φυτά για τεμπέληδες. Βλέπουμε το χώμα. Όταν έχει ξεραθεί το χώμα, μέχρι και 2 εκατοστά από την επιφάνεια, ρίχνουμε λίγο νερό. Το μυστικό, παιδιά, στα φυτά ποιο είναι? Ποτέ πολύ νερό. Για τα παχύφυτα προτιμήστε πύλινες γλάστρες αντί για πλαστικές. Έχουν πορώδη επιφάνεια και αυτό αφήνει τα φυτά να αναπνέουν αφού περνάει περισσότερος αέρας μέσα. Και αφού μιλάμε για παχύφυτα, θα μιλήσουμε και για κάκτους. Μια τάση που ξεχωρίζει φέτος είναι τα φυτά γλυπτά. Και τι πιο όμορφο και πιο κατάλληλο από τους κάκτους. Ανήκουν στα παχύφυτα και είναι πολύ ανθεκτικοί και προσαρμοστικοί και έτσι δεν έχουν πολλές απαιτήσεις, δηλαδή τι πολλές, σχεδόν καθόλου. Έχουν φανταστικά σχήματα και μπορούν να ομορφύνουν πάρα πολύ το μπαλκόνι σας. Πολλοί από αυτούς βγάζουν και λουλούδια, βγάζουν άνθη σε έντονα χρώματα που σας βοηθούν να χαρίσετε λίγες χρωματιστές πινελιές στη διακόσμηση. Δείτε αυτή τη φραγκοσικιά πόσο αναδεικνύει αυτό το σημείο. Μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε για να κάνετε ένα statement στο μπαλκόνι. Η φραγκοσικιά είναι ένα υπέροχο ελληνικό φυτό που γεμίζει πλαγιές και πλαγιές σε ολόκληρη την Ελλάδα. Μπορεί να ομορφύνει πολύ ωραία μια γωνιά του μπαλκονιού σας. Οι κάκτοι, όπως είπα, έχουν μηδαμινές απαιτήσεις από εσάς και δεν ζητούν πολλά. Τον χειμώνα ξεχνάτε να τους ποτίσετε, ξεχνάτε όμως την κυριολεξία, δηλαδή το ξεχνάτε. Και το καλοκαίρι, τι να σας πω, όταν ξεραθεί το χώμα. Μια φορά στις 15, μια φορά στις 30, μια φορά στις 20, αναλόγως πόσο ζέστη κάνει. Τώρα θα περάσω σε μια πολύ αγαπημένη μου κατηγορία, τα εσπεριδοειδή. Δηλαδή λεμονιές, πορτοκαλιές κτλ. Έχετε καταλάβει ότι είναι πολύ μεγάλη τάση να φέρουμε τον κήπο, να φέρουμε τη φύση στο μπαλκόνι και στη βεράντα μας. Και ναι, μπορούμε να έχουμε λεμονιές, μπορούμε να έχουμε πορτοκαλιές, μπορούμε να έχουμε κουμκουάτ, που μου αρέσουν και πάρα πολύ, τα τρώμα, στο μπαλκόνι και στη βεράντα. Η λεμονιά λοιπόν. Η λεμονιά είναι φυτό που μπορείτε να κρατήσετε σε γλάστρα στο μπαλκόνι. Ναι κυρία μου, ναι κυριέ μου, μπορείτε. Εκτός από το ότι είναι πανέμορφη, έχω κι εγώ μία και την αγαπάω πάρα πολύ, μπορείτε να επωφεληθείτε και να έχετε τα δικά σας ολόφρεσκα μοσχομυριστά λεμονάκια για την κουζίνα σας. Για τη φύτευση σε γλάστρα, επιλέξτε μικρά δέντρα που έχουν διαμορφωθεί με το κλάδεμα σε μικρό μέγεθος και προτιμήστε την ποικιλία πολύφορης λεμονιάς για να καρποφορεί σχεδόν όλο τον χρόνο και να έχετε λεμόνια δικά σας στο τραπέζι σας. Χρειάζεται πότισμα σχεδόν μέρα παραμέρα, εντάξει το χειμώνα όχι τόσο πολύ, και προσοχή. Στους καύσωνες δεν κάνει να έρχεται σε άμεση επαφή με το ηλιακό φως και καλό είναι να έχετε και ένα ειδικό δίχτυ που θα την προστατεύει και στον καύσωνα, αλλά θα την προστατεύει το χειμώνα και από τον πάγο και από το χιόνι. Γιατί έχετε δει τι γίνεται τους τελευταίους χειμώνες, έχουμε γίνει Αλάσκα.
Η υπέροχη όψη της λεμονιάς χαρίζει φρεσκάδα στο μπαλκόνι, ενώ τα μικρά της άνθη όταν ανθίζει αναδύουν ένα πολύ ευχάριστο άρωμα. Το ίδιο ισχύει και για την πορτοκαλιά. Η πορτοκαλιά είναι ένα φυτό που εάν το μπαλκόνι σας έχει νότιο προσανατολισμό, τότε ακόμα καλύτερα, γιατί μπορείτε να επιλέξετε μία πορτοκαλιά σε γλάστρα και θα τα πάει πάρα πολύ καλά. Χρειάζεται πότισμα σχεδόν μέρα παραμέρα την άνοιξη και το καλοκαίρι, αλλά θα σας ανταμείψει με την υπέροχη όψη της και τους καρπούς της, τα πορτοκάλια. Καλά, τώρα μην περιμένετε ότι κάθε μέρα θα στίβετε φρέσκια πορτοκαλάδα για σας, τα παιδιά σας και τους συγγενείς σας. Εντάξει, θα σας δώσει μερικά ωραία πορτοκάλια, θα τα καμαρώνετε, θα φάτε μερικά, αλλά μέχρι εκεί. Τώρα, εάν μεγαλώσει και έχετε και αυλή, μετά μπορείτε να τη φυτέψετε στο έδαφος. Σας μίλησα πριν για κουμκουάτ, είναι ένα εσπεριδοειδές, μου αρέσει πάρα πολύ. Έρχεται από την Κίνα, είναι καλοπιστικό, αλλά βγάζει πολύ μικρούς καρπούς. Τους αγαπάω πάρα πολύ, μπορείτε να τους φάτε όμως, μπορείτε να τους βάλετε σε σαλάτα, γίνονται υπέροχο γλυκό του κουταλιού. Στην Κέρκυρα είναι το μόνο μέρος στην Ελλάδα, αν δεν κάνω λάθος, που τους κάνουν και ένα φανταστικό λικέρ. Εσείς δεν χρειάζεται να τους κάνετε λικέρ, τους κάνετε όλα τα άλλα, αλλά είναι θαμνώδες το δέντρο, το βλέπετε και στη φωτογραφία και είναι πολύ ωραίο καλοπιστικό για τον μπαλκόνι, το αγαπάω πάρα πολύ. Ένα άλλο δημοφιλές φυτό για τον μπαλκόνι που θα δώσει πολύ εξωτική όψη, αν θέλετε να δώσετε μια εξωτική νότα, που βέβαια τσιμπάει και λιγάκι, είναι ο κίκας ή τσίκας ή η κίκα. Το λένε και έτσι, το λένε και αλλιώς, το λένε και αλλιώτικα. Ο κίκας ή τσίκας ή κίκα, λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα είδος φοίνικα και θεωρείται ιδανικό φυτό για ζεστά σημεία με ελάχιστη σκιά. Έχει εξωτική όψη και δίνει μοναδικό στυλ σε οποιοδήποτε μπαλκόνι και βεράντα. Το κακό του είναι ότι μεγαλώνει πολύ σιγά. Βέβαια αυτό δεν είναι και πολύ κακό, γιατί σε πολλά μπαλκόνια, όπως εγώ που δεν έχω τεράστιο μπαλκόνι, δεν θέλω τα φυτά μου να μεγαλώνουν πάρα πολύ γρήγορα, γιατί σε λίγο δεν θα χωράω εγώ στο μπαλκόνι και θα είναι γεμάτο φυτά. Οπότε μπορεί να είναι και καλό για μερικούς. Θυμηθείτε τι σας είπα προηγουμένως, ότι τα φυτά που μοιάζουν με γλυπτά, δηλαδή που έχουν πολύ συγκεκριμένα σχήματα, είναι πάρα πολύ στη μόδα πλέον. Αυτό ισχύει και για τον συγκεκριμένο φοίνικα. Τα λεπτά και μακριά του φύλλα μοιάζουν με φτερά, με παραδείσια φτερά και του χαρίζουν μια διαρκή αίσθηση κίνησης. Είναι ένα πολύ κομψό φυτό. Για να καταλάβετε πότε ο κίκας ή ο τσίκας ή η κίκα ζητάει να τον ή την ποτίσετε, ελέγξτε το χώμα του. Όταν είναι στεγνό, ρίξτε του λίγο νερό, γιατί η Διαφωνείς? Δεν τα λέω καλά. Ρίξτε του λίγο νερό, γιατί η υπερβολική υγρασία μπορεί να τον καταστρέψει. Επίσης, χρειάζεται οπωσδήποτε πιάτο για να στραγγίζουν τα νερά. Εάν τα νερά λιμνάσουν σε αυτό το φυτό, θα χαλάσει πολύ γρήγορα. Φεύγουμε από την κίκας ή τσίκας ή κίκα και πηγαίνουμε σε ένα άλλο φυτό πολύ ανθεκτικό. Το έχω στο μπαλκόνι. Γεια σου, συγγνώμη. Το έχω στο μπαλκόνι μου και είναι παντός καιρού. Σας το εγγυώμαι αυτό. Είναι πολύ όμορφο και πάρα πολύ στιλάτο για να διακοσμήσετε και το δικό σας μπαλκόνι. Είναι η στύπα. Έχω δύο από αυτές στο μπαλκόνι και είναι υπέροχες. Την άνοιξη γίνονται καταπράσινες. Το καλοκαίρι ξεραίνονται, νομίζω ότι ξεραίνονται, δεν ξεραίνονται, γίνονται ολόχρυσες, έτσι. Και όταν φυσάει, τις βλέπεις και πηγαίνουν με τον άνεμο, έτσι, σαν φτερά. Είναι πάρα πολύ όμορφη η κίνησή τους, είναι πάρα πολύ κομψή, είναι φυτά τα οποία έχουν μια πολύ συγκεκριμένη χάρη. Η στύπα μπορεί να μείνει υγιής και με ελάχιστη φροντίδα. Δηλαδή μπορείτε να την ποτίζετε πάρα πολύ λίγο, αντέχει στην ξηρασία, αλλά δεν πρέπει να το ξεχνάτε εντελώς. Εάν δείτε ότι έχει στεγνώσει πλήρως το χώμα του, δηλαδή, πώς να σας το πω, έχει γίνει μπετό, ρίξτε του λίγο νερό να το ξεδιψάσετε. Η στύπα είναι από τα πιο ανθεκτικά φυτά που υπάρχουν, αφού αντέχει από τους -12 έως και τους 42 βαθμούς Κελσίου. Και αυτό γιατί φυτρώνει στην έρημο όπου ζει σε extreme θερμοκρασίες. Φεύγουμε από τη στύπα και τώρα για τους πιο παραδοσιακούς, αλλά και για τους πάρα πολύ μοντέρνους, και θα σας πω γιατί,
Και για εσάς που θέλετε πολλά χρώματα στο μπαλκόνι, η επιλογή είναι μία. Το αγαπημένο, το ελληνικό, το λατρεμένο γεράνι. Το γεράνι είναι το απόλυτο, το πιο διαχρονικό και το πιο όμορφο λουλούδι του καλοκαιριού. Το αγαπάω όσο κανένα άλλο. Μου θυμίζει Ελλάδα, μου θυμίζει τα παιδικά μου χρόνια, μου θυμίζει το σπίτι στο χωριό, μου θυμίζει αθωότητα, μου θυμίζει τα πάντα. Απλά το έχω μέσα στην καρδιά μου. Εάν θέλετε χρώμα στο μπαλκόνι λοιπόν ή τη βεράντα σας, τότε σίγουρα δεν πρέπει να παραλείψετε τα γεράνια. Είναι καταπληκτικά, τα χρώματά τους είναι καταπληκτικά, έχουν ένα υπέροχο ολόλευκο λευκό, όμορφα κίτρινα, φανταστικά μοβ, έντονα κόκκινα, απαλά ροζ και είναι πολύ ανθεκτικά φυτά. Το έχω πει και άλλες φορές, εμείς εδώ στην Ελλάδα τα έχουμε ως πολύ συνηθισμένα φυτά. Στις περισσότερες όμως βόρειες χώρες τα θεωρούν πολύ εξωτικά, τα έχουν πολύ ψηλά και τα τοποθετούν στους ωραιότερους δρόμους και στους ωραιότερους κήπους. Το αγαπάω αυτό το λουλούδι, δεν ξέρω πώς να σας το πω, το αγαπώ πολύ. Τώρα, σχετικά με τη φροντίδα τους, προτιμήστε να το τοποθετήσετε σε νότιο, δυτικό ή ανατολικό προσανατολισμό, δηλαδή τον βορρά να τον αποφύγετε λιγάκι και μην ξεχνάτε να τα ποτίζετε 2 φορές την εβδομάδα τους θερινούς μήνες και 3 όταν έχει πολύ υψηλές θερμοκρασίες. Να σας πω και ένα μυστικό για το γεράνι, αν θέλετε να ανθοφορεί ακόμα περισσότερο, κάθε φορά βλέπετε και μαραίνετε, τότε απλά θα το κόβετε, να αυτό εδώ, θα το κόβετε, αυτό εδώ πέρα έχει μαραθεί, έτσι, δίπλα αυτό εδώ πέρα είναι πολύ ωραίο, το αφήνετε όπως είναι, αυτό εδώ πέρα θα το κόβετε είτε με ένα ψαλιδάκι είτε με το χέρι σας, θα το κόβετε από τη βάση του με το χέρι για να συνεχίσει η ανθοφορία. Όσο θα κόβετε τα γεράνια που έχουν μαραθεί, τα λουλούδια, τα άνθη που έχουν μαραθεί, τόσο το γεράνι θα συνεχίζει και θα ανθίζει συνέχεια. Τώρα θα περάσω σε ένα άλλο φυτό που έχει σημαδέψει με το άρωμά του τις ανοιξιάτικες και καλοκαιρινές βραδιές μας, ξυπνώντας μας τις πιο γλυκές και ευχάριστες αναμνήσεις. Το ριχόσπερμο. Αυτό το υπέροχο αναρριχόμενο φυτό μπορεί να αναβαθμίσει την αισθητική του χώρου σας. Αφήστε το να αναπτυχθεί σε διαχωριστικά πλέγματα, σε κάγκελα, στον τοίχο, γενικότερα όπου το τοποθετήσετε με λίγη βοήθεια, αυτό θα τα καταφέρει και θα ανέβει προς τα πάνω ή κατά μήκος. Το όφελός σας θα είναι διπλό γιατί και θα γεμίσει πράσινο όλο το μπαλκόνι, αλλά και θα αναδύεται πάντα αυτό το πολύ χαρακτηριστικό και μαγευτικό του άρωμα. Για να το φροντίσετε σωστά, θα πρέπει να το ποτίζετε 2 με 3 φορές την εβδομάδα τους πολύ ζεστούς καλοκαιρινούς μήνες και 1-2 φορές την εβδομάδα την άνοιξη και το φθινόπωρο. Τον χειμώνα είπαμε 1 στο τόσο. Αυτά για το ριχόσπερμα και τώρα γρήγορα κάποια φυτά που αγαπώ πάρα πολύ και σας τα συνιστώ ανεπιφύλακτα για το δικό σας μπαλκόνι. Λεβάντα, αγαπημένη πάντα. Ελιά, υπάρχουν πανέμορφες μικρές καλοπιστικές ελιές που ομορφαίνουν το κάθε μπαλκόνι. Μπανανιά, τροπικό, αλλά φοβερά στη λάτι όπου και να μπει. Η δάφνη, ελληνική και πάντα στη μόδα. Μανόλια, ακριβό φυτό, αλλά τα πιο όμορφα λουλούδια. Πετούνιες για χρώμα σε γωνιές. Και ουσιαστικά έχουμε χιλιάδες επιλογές. Εδώ σας επέλεξα τα πιο αγαπημένα μου. Είναι πολύ στιλάτα, είναι πολύ μοδάτα και σας εγγυώμαι ότι θα έχετε ένα εκπληκτικό αισθητικό αποτέλεσμα. Θέλω πριν σας χαιρετήσω να σας ζητήσω να μου κάνετε μία μικρούλα χάρη. Αφήστε μου σχόλια για τα δικά σας αγαπημένα φυτά που έχετε στο δικό σας μπαλκόνι, αλλά και για αυτά που ξεχωρίσατε σε αυτό το βίντεο. Επίσης, γράψτε μου αν έχετε δικά σας tips σχετικά με τη φροντίδα των φυτών. Θα χαρώ πάρα πολύ να τα διαβάσω και πιστέψτε με, χαίρονται και πάρα πολύ να διαβάζουν τα σχόλια όλοι οι υπόλοιποι φίλοι μας που βρίσκονται εδώ στην παρέα μας. Αυτά για σήμερα. Εάν σας άρεσαν όλα αυτά που είπαμε, τότε κάντε ένα like. Εάν δεν έχετε κάνει ακόμα subscribe στο κανάλι μου, κάντε ένα subscribe και αν θέλετε να σας έρχεται ενημέρωση κάθε φορά που θα ανεβάζω νέο βίντεο και ανεβάζουμε πολλά καινούρια βίντεο, χτυπήστε
το καμπανάκι. Να είστε καλά, να αγαπάτε τα φυτά σας, πάνω απ' όλα να αγαπάτε τον εαυτό σας, το σπίτι σας και φυσικά να θυμάστε πως ό,τι δεν σας αρέσει, μαζί θα το αλλάξουμε. Γεια!